Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλωσορίσατε στα Eco News by Day. Πρώτη μας τάση για απόψε το Πέρθ της Αυστραλίας, όπου μαθητές σχολείου έχουν επιδοθεί στη φύτευση ενός μικροσκοπικού δάσους. Αυτός ο συγκεκριμένος τύπος δάσους μπορεί να φυτευτεί στους πιο μικρούς χώρους, όπως μια θέση στάθμευσης σε πάρκινγκ αυτοκινήτων, ένα γήπεδο τένις ή ακόμη και μια λωρίδα γης δίπλα σε έναν δρόμο. Χρειάζονται πολύ λίγο χρόνο για να αναπτυχθούν και βοηθούν τις αστικές περιοχές να μένουν πιο δροσερές πλάι σε πνεύμονες πρασίνου. It's very exciting. It's exciting. It's fun. And I love it the most because I love animals and nature. This one is very pretty. And in. That looks pretty good. It's planting locally native species that are specifically adapted to the area in which you're planting them. The soil remediation and the high density planting and all those things marry together to create the Miyawaki method and all the amazing benefits that you see from it. So when you plant your plant, you have to harvest it later for the consumer. We want to re-engage children with nature. We've got children on one end of the spectrum who are really worried about the climate crisis and feel that they can't do anything about it. At the other end of the spectrum, we've got kids who are just on their iPads and their screens and totally disengaged. What's better, a forest or a classroom? Forest! Παραμένουμε στην Αυστραλία, καθώς η κυβέρνηση έδωσε το πράσινο φως στα σχέδια για τη δημιουργία ενός γιγάντιου ηλιακού πάρκου στο βόρειο τμήμα της χώρας, το οποίο αναμένεται να αποτελέσει τη μεγαλύτερη ζώνη ηλιακής ενέργειας στον κόσμο. Το έργο αυτό, που είναι γνωστό ως Sun Cable, θα έχει έκταση 120.000 στρεμμάτων, ενώ το κόστος του υπολογίζεται στα 21 δισεκατομμύρια ευρώ. Το ηλιακό αυτό πάρκο θα παρέχει 4 γιγαβάτ ενέργεια την ώρα για εθνική χρήση, ενώ άλλα 2 γιγαβάτ θα στέλνονται προς τη Σιγκαπούρη, καλύπτοντας το 15% των αναγκών της χώρας. Οι συλλέκτες του Sun Cable θα μπορούν εξάλλου να αποθηκεύουν έως και 40 γιγαβάτ. Κυρίες και κύριοι, ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο Eco News by Day, πάντα από τη συχνότητα του Sky. Καλό σας βράδυ.